Καλημέρα σας από τον Αρχάγγελο Πέλας. Ψηλά επάνω στο όρος Πάικο. Εδώ είναι η παραγωγός η Πετρούλα από τον Αρχάγγελο. Εδώ και 30 χρόνια που κάνει αυτή τη δουλειά την παραγωγή. Για πες μας δύο λογάκια, Πετρούλα. Λοιπόν, είμαι από 19 χρονών στον Αρχάγγελο, παράγουμε πατάτες και κεράσια φυσικά, άλλη παραγωγή δεν μπορούμε να κάνουμε. Η καλλιέργειά μας είναι τόσο σωστή που δεν υπάρχει ούτε σε νοστιμιά, ούτε σε ποιότητα, ούτε σε γεύση πουθενά η πατάτα Αρχαγγέλου. Εάν φυσικά είναι σωστά φτιαγμένη. Και δεν υπάρχουν τίποτε, ούτε συντηρητικά, ορίστε βλέπετε, ο σπόρος εδώ είναι μαζί με τα μεγάλα στον ίδιο σάκο, που αν είχαμε βάλει κάποιο συντηρητικό, αυτός ο σπόρος δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ποτέ, γιατί δεν θα φύτρωνε. Επομένως, διαλέγουμε χώρια τα μικρά το σπόρο, χώρια τα μεγάλα τα οποία πουλάμε και βοηθάμε και κάποιες περιπτώσεις και είμαστε πολύ καλά. Δόξα τω Θεώ, είμαστε πολύ καλά που παράγουμε αυτή την παραγωγή μας. Ευχαριστούμε, Πετρούλα. Δείτε και εδώ το αποθεματικό περιμένει εδώ στην αποθήκη, στιβαγμένο 1,5 τόνο κάθε big bag. Εδώ είναι οι έτοιμες οι πατάτες για προώθηση στη Λιανική, στις Λαϊκές, όπου βγαίνει η Πετρούλα μας. Ευχαριστούμε πολύ, Πετρούλα. Καλό χειμώνα. Καλό πούλητες. Γεια σας.